Όταν ήρθα Κύπρο δεν ήξερα καν ελληνικά. Στο δημοτικό μικρός μιλούσα μόνο αγγλικά. Και θυμάμαι μια δασκάλα μου, την κυρία Μαρία, κοροϊδεύε τον Γιώργο που ήρθε από Αγγλία. Πήγα φροντιστήρια, δίγλωσσος τώρα εγώ. Πάω γυμνάσιο, εκεί το bullying ήταν διπλό. Οι καθηγητές μου ήξεραν ήμουν ο μόνος ξένος. Και στις εξετάσεις πάντα ένιωθα αδικημένος. Τον κύριο Μαβί ακόμα το μισό με πάθος. Γελούσε μες στην τάξη όταν έλεγα ένα λάθος. Ο φάλακρος να σε καθηγητής και αντί να σε ο σωστός της τάξης είσαι ο Νταΐς. Πάω Λύκειο, εκεί έγιναν όλα. Τους έβγαλα τραγούδι, να και άντε στην υγειά μας. Το ήσυχο παιδί που λέγα όλης σας γάμισε το όνομα της όμορφης σας πόλης. Ρε δάσκαλε, παιδαγώγε, ρε υπουργέ, για κοίτα με. Ρε δάσκαλε, καθηγητά, παιδαγώγε, διευθύντα, ρε υπουργέ, προφεσόρα, για κοίτα με. Μετά πήγα στρατό, τον Τουρτσέι το στρατιώτη. Κάποιοι καθηγητές ήταν ακόμα λίγο σόλτοι. Τόσο καιρό ήμουν εγώ το θύμα να πηδήξουν και παράτηρο. Ακόμα προσπαθούν να με ρίξουν δικαστήρια. Φυλάκιση για να κολώσει τι. 18χρονο εναντίον 50 διευθυντή. Και μετά για τόσα χρόνια να έχω ποινικό μητρό. Και να λέτε θα με αποτυχημένος και φτωχός. Μα δείτε λίγο, ακούστε με, ποτέ μου δεν καφιέμαι. Θα ακουστεί κακό αυτό, μα δεν στεναχωριέμαι. Σε όλους τους δασκάλους που μας κάνετε να κλαίμε. Δείτε που είμαι τώρα, φτάστε με, μετά τα λέμε. Αγκιόζιδες και το ηρωνικό ίσως ήσουν ένας δάσκαλος, αλλά δίδασκες μίσος. Και στη νέα γενιά σας λέω μην ακούς κανένα. Μα κύριε καθηγητά, αυτό είναι για σένα. Ρε δάσκαλε, παιδαγώγε, ρε υπουργέ, για κοίτα με. Ρε δάσκαλε, καθηγητά, παιδαγώγε, διευθύντα, ρε υπουργέ, προφεσόρα, για κοίτα με. Ρε δάσκαλε, παιδαγώγε, ρε υπουργέ, για κοίτα με. Ρε δάσκαλε, καθηγητά.